από το γραφείο και με πρόλαβε ο courier στην πόρτα. Λοιπόν, να κάνουμε μαζί unboxing και να δούμε αυτή την παραγγελία. Δεν έχω αγοράσει ούτε ρούχα, ούτε παπούτσια, ούτε κοσμήματα, ούτε καλλιτικά. Έχω αγοράσει πιάτα. Ναι, καλά ακούσατε. Έχω κάνει στροφή τώρα και αγόρασα πιάτα. Σερβίτσιο πιάτων 32 τεμαχίων, πορσελάνη παρακαλώ, μόνο με 38,90. Καταρχάς θα σας μιλήσω για την πάρα πολύ προσεγμένη συσκευασία επειδή είναι πιάτα και είμαι σίγουρη ότι μπορεί να ψιλοαγχώνεστε λίγο και σε τι κατάσταση θα σας έρθουν. Να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ καλά συσκευασμένα. Είναι μέσα σε πάρα πολύ μεγάλη κούτα και έχει και ξεχωριστή συσκευασία μέσα το κάθε τεμάχι. Εγώ προσωπικά αν παντρευόμουν και μου φέρνανε αυτήν εδώ τη συσκευασία δώρο θα χαιρόμουν πάρα πολύ. Παιδιά, αυτά τα δώρα δεν πάνε ποτέ χαμένα, όπου και να τα κάνετε δώρο. Βλέπετε πόσο γυαλίζει, πορσελάνη από 90 ευρώ, 38,90. Το χρώμα και δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα. Έχει και χρυσή λεπτομέρεια γύρω-γύρω. Πιάτο φαγητού. Άλλο μέγεθος αυτό και να σας πω επίσης ότι το σετ περιλαμβάνει 6 πιάτα φαγητού, 6 πιάτα για ορεκτικό, 6 πιάτα φρούτου, 19 εκατοστών, 6 οβάλ πιατέλες 30 εκατοστών και ένα αλατοπίπερο, 2 τεμάχια, δηλαδή τα έχετε όλα αυτά. Πορσελάνη από 90 ευρώ, μόνο 38,90 στο kelepouri.gr. Εδώ είναι οι πιατέλες για να έχετε υπόψη σας για σούπα. Το πίπερο, τα οποία βλέπετε ότι και αυτά δεν είναι σκέτα λευκά. Έχουν όπως όλο το σετ αυτήν εδώ τη χρυσή λεπτομέρεια γύρω-γύρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να πάρω πιάτα τα οποία να ταιριάζουν γενικά με την κουζίνα μου και νομίζω ότι αυτή εδώ η συσκευασία μπορεί να ταιριάζει σε κάθε κουζίνα. Γιατί συνήθως όταν κάνουμε και κάποιο δώρο τέτοιου τύπου σκεφτόμαστε, μα θα ταιριάζει στο σπίτι που θα τα πάρω δώρο. Αυτά εδώ όλα τα πιατάκια, όλα τα τεμάχια είναι μπαλαντέρ και μπορείτε να τα έχετε σε κάθε κουζίνα και να τα κάνετε και δώρο άφοβα. Λοιπόν, για σήμερα μπορείτε να βρείτε όλο αυτό εδώ το σετ στο kelepouri.gr από 90, το έχει 38,90, είναι πορσελάνη, είναι 32 τεμάχια και νομίζω ότι θα είναι η καλύτερη αγορά που μπορείτε να κάνετε για την κουζίνα σας. Αυτά αγαπημένα μου φιλαράκια, σας φιλώ πολύ.